Έχουμε την χαρά και αποδέχτηκε την πρότασή μας ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Κυθήρων και Αντικυθήρων, κύριος Σεραφείμ. Σεβασμιότατε, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλές γιορτές να έχουμε. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Είσαστε ένας από αυτούς τους ιεράρχες, Σεβασμιότατε, που αντιδράσατε με την απόφαση να λειτουργήσουν με αυτόν τον τρόπο που αποφάσισε η κυβέρνηση τους Ιερούς Ναούς κατά τη διάρκεια των εορτών. Και μάλιστα είπατε ότι εμείς θα τους λειτουργήσουμε τους ναούς και αν είναι ας έρθουν να μας πιάσουν. Μάλιστα. Το είπαμε αυτό γιατί, κύριε Παπαδάκη, δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε το ποιμνιό μας. Δεν μπορούμε να πούμε ότι θα έρθουν κάποιοι και άλλοι θα μείνουν απ' έξω. Είμεθα πατέρες, είμεθα ποιμένες της Εκκλησίας και δεν είναι δυνατόν να κάνουμε αυτή τη διάκριση. Μπορούν να τηρηθούν τα μέτρα και πολύ καλά κάνει η κυβέρνηση που παίρνει μέτρα σε όλα τα άλλα επίπεδα και εδώ βεβαίως θα μπορούσε να γίνουν κάποιες προβλέψεις. Όμως δεν είναι δυνατόν να αφήσουμε το ποιμνιό μας απ' έξω. Για πόσα είναι άτομα πολύ οδυνηρό αυτό. Είναι Χριστούγεννα, είναι Θεοφάνεια. Παρακαλώ. Για πόσα άτομα συζητάτε εσείς, Σεβασμιότατε, εσείς αντιδράτε με τον αριθμό των 9 ατόμων? Ακούστε, εδώ στην νήσο των Κυθήρων δεν υπάρχει πρόβλημα συνοστισμού. Οι άνθρωποι είναι αυτοί που είναι και είναι και μάλιστα τρομοκρατημένοι από όλα τα συμβαίνοντα. Και από εκεί και πέρα είναι άλλοι οι οποίοι θέλουν να εκκλησιαστούν. Δεν θα βάλουμε μέτρο. Όταν λάβουμε τα μέτρα μας, έτσι, μία σωστή απόσταση, όχι ένας κάθε 10 τετραγωνικά που ελέγχθη παλαιότερα ή κάθε 5 τετραγωνικά. Είναι υπερβολικό αυτό το πράγμα. Να υπάρχει μία απόσταση λογική και οι άνθρωποι να εκκλησιάζονται χωρίς καμία δυσκολία. Εσείς αυτό είναι το δικό μας, αλλά και στις άλλες περιοχές. Μάλιστα. Δεν μιλάμε μόνο για εδώ. Η Εκκλησία του Χριστού κτίνεται παντού. Σεβασμιότατε, έχουν το δικαίωμα οι άνθρωποι. Καταλογίζετε πρόθεση. Πιστεύετε κι εσείς, γιατί κάποιοι ιεράρχες λένε ότι η Εκκλησία είναι υποδιωγμών και ότι η απόφαση αυτή να λειτουργήσει μόνο για δύο, να επιτραπεί η λειτουργία των Ιερών Ναών μόνο δύο συγκεκριμένες μέρες και με περιορισμένο αριθμό είναι σαν να ουσιαστικά θέτει υποδιωγμόν την Εκκλησία. Και μάλιστα λένε ότι δεν είναι δυνατόν να ανοίγουν τα κομμωτήρια και να μην επιτρέπεται η λειτουργία στους Ιερούς Ναούς. Από την άλλη όμως έχουμε τους επιστήμονες οι οποίοι λένε ότι ένας από τους χώρους που δυστυχώς μπορεί να γίνει η διασπορά είναι ο συνωστισμός μέσα σε ένα Ιερό Ναό. Μάλιστα. Κύριε Παπαδάκη, συμμερίζομαι αυτή την άποψη των αδελφών αρχιερέων. Πράγματι, είμαι εν διωγμό. Αυτό το πράγμα φαίνεται σκληρό. Αλλά αν σκεφτείτε στον Άγιο Ανδρέα Πατρών τους κλειούς των αστυνομικών και στον Άγιο Σπυρίδωνα Κέρκυρας και στο Λεγανοπέδιο της Αττικής σε εορτάζοντες ναούς που να μην επιτρέπουν ούτε κεράκι να ανάψει ο πιστός, να προχωρήσει μέσα όπως πάει στα σούπερ μάρκετ, πάει στα κομμωτήρια, πάει στα φαρμακεία, πάει στα μέσα οδικής κυκλοφορίας, συνοστίζονται και εκεί δεν υπάρχει πρόβλημα. Και υπάρχει πρόβλημα να περάσουν οι άνθρωποι να προσκυνήσουν ή να καθίσουν σε μία άκρη του ναού. Αυτά τα πράγματα έτσι φοβάμαι ότι υπάρχει μια σκοπιμότητα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Μήπως εργαλειοποιούμε με όλο το ασθένεια θάρρος, του με όλο το θάρρος που μπορώ να έχω. Δεν έχετε θορυβηθεί με όλα αυτά τα κρούσματα και με όλο το σεβασμό φυσικά. Με όλα αυτά τα κρούσματα, ακόμα και στους κόλπους της Εκκλησίας. Είδαμε ότι και ο Αρχιεπίσκοπος νόσησε, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Ακούστε. Αυτό το πράγμα είναι φυσικό, γιατί και πριν από τον κορονοϊό δεν είχαμε την γρήπη, δεν προσβάλλονταν και οι κληρικοί. Έξω, στον έξω χώρο, μπορεί ο καθένας, ας πούμε, σε επαφές που έχει, να προσβληθεί.
Αυτά τα βλέπουμε, τα υπολογίζουμε. Αλλά θα ήθελα να σας πω όμως, θα παρακαλέσω λίγο να μου δώσετε λίγο χρόνο. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Γαλλία, δεν είναι περισσότερα τα κρούσματα και τα θύματα? Δεν είναι μεγαλύτερο το κακό εκεί? Θα σας πω, εκεί το Συμβούλιο της Επικρατείας στις Ηνωμένες Πολιτείες, το ανώτατο δικαστήριο, το οποίο αντιστοιχεί με το δικό μας Συμβούλιο Επικρατείας, όταν στο Μπρούκλιν οι καθολικοί έκαναν προσφυγή, διότι επιτρέπανε εκεί ο κυβερνήτης, ο Κουόμο της Νέας Υόρκης, είχε καθορίσει 10 μέχρι 25. Εμείς λέμε 9 μέχρι 25 λέμε. Λοιπόν, και προσέφυγαν στο ανώτατο δικαστήριο και τους εδικαίωσε. Και λέει το ανώτατο δικαστήριο ότι και σε καιρό επιδημίας δεν μπορεί να αναστέλουμε την ισχύ του συντάγματος. Δεν μπορούμε να το βάλουμε στην άκρη, έτσι λέει το σύνταγμα. Και το ίδιο μπορώ να σας πω και για τη Γαλλία. Στη Γαλλία, η καθολική της Γαλλίας, η Σύνοδος των Καθολικών, επίσης προσέφυγε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, γιατί εκεί επιτρέπουν 30 μόνον. Και το Συμβούλιο της Επικρατείας δέχτηκε ότι δεν μπορεί να υπάρχει περιορισμός. Μάλιστα. Γιατί έχουμε εκεί αυτή την αντιμετώπιση και σε εμάς, με συγχωρείτε, μέχρι σήμερα, με το δεύτερο lockdown, ναι, σήμερα, μέχρι σήμερα, μόνο οι κληρικοί και ο ψάλτης. Μα δεν είναι σωστά αυτά τα πράγματα. Και επίσης αυτό, αν μου επιτρέπετε, είναι αντικανονικό. Δεν μπορεί να λειτουργεί μόνο στο ιερεύς με τον ψάλτη και να είναι απ' έξω το πλήρωμα της Εκκλησίας. Θέλουμε μία κατανόηση. Έχουμε τους ιερούς κανόνες. Έχουμε τον καταστατικό χάρτη της Εκκλησίας που είναι νόμοι του κράτους. Δηλαδή, οι κανόνες της Εκκλησίας έχουν νομική ισχύ. Μάλιστα. Από ό,τι λέτε εσείς θα λειτουργήσετε κανονικά, ναι, τους ναούς όλες τις μέρες. Βεβαίως. Γιατί θα μου το απογορεύσουν αυτό το δικαίωμα? Όταν ήλθα, πριν έρθω στα Κύθρα, κύριε Παπαδάκη, έδωσα διαβεβαίωση ενώπιον του Προέδρου της Δημοκρατίας και είπα ότι θα φυλάσω τους ιερούς κανόνες και το Σύνταγμα του κράτους. Το Σύνταγμα στο 13ο άρθρο, στο ένα παράγραφο, εκεί προασπίζεται τη θρησκευτική συνείδηση. Και βλέπουμε εδώ τώρα, γιατί είπατε κάτι προηγουμένως, ότι μέσα στο ναό είπαν οι ειδικοί, είπαν οι επιστήμονες, ότι υπάρχει φόβος μεταδόσεως του ιού. Είναι πολύ λάθος αυτό. Και με τη Θεία Κοινωνία έτσι προσβάλλουν τη θρησκευτική συνείδηση και φοβίζουν τους πιστούς ότι αν είναι μέσα στην Εκκλησία θα έχουν μολυσμό. Το ένα αυτό. Και το δεύτερο, παρακαλώ, ένα λεπτό. Το δεύτερο είναι στο δεύτερο. Γιάννη Πολίτη. Επιστρέψτε μου να ολοκληρώσω. Στο δεύτερο, το άρθρο 13 του Συντάγματος, στη 2 παράγραφο, εκεί προασπίζεται τη θρησκευτική λατρεία, ναι, που λέει καιρό ούτε και καιρό πολέμου, καιρό πογεωρκίας δεν είναι δυνατόν να διακοπεί η λατρεία και εν καιρό πολέμου και εν καιρό πογεωρκίας. Δεν αναστέλλεται αυτό το άρθρο, δεν αναστέλλεται. Μάλιστα. Γιάννη Πολίτη, το ερώτημά σου. Σεβασμιότατε, με όλο το σεβασμό, και εγώ δεν είμαι αντιεκκλησιαστικός. Όμως, φρονώ το εξής. Το εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο, το έχετε ξεχάσει. Και έχω την βεβαιότητα ότι αν η Εκκλησία ήθελε να κάνει την ανατροπή και να μας δείξει την αγάπη της, επειδή οι ιεράρχες αρρωσταίνουν ο ένας μετά τον άλλον. Καλό είναι λοιπόν φέτος, κρατήστε τις εκκλησίες κλειστές, ο Χριστός θα έρθει στο σπίτι μας. Και κάντε φιλανθρωπίες. Αυτό δεν θα ήταν μια ανατρεπτική πλάξη της Εκκλησίας? Πηγαίνετε σπίτι-σπίτι να αφήσετε τρόφιμα και την ευλογία σας. Δεν θα πάθει τη σκεφτική μας πίστη τίποτε. Στην Ελλάδα δεν έπαθε 2.000 χρόνια, τώρα θα πάθει. Είμαστε το 98% ορθόδοξοι. Από πού απειλείται η ορθόδοξη πίστη μας? Απειλείται από τους ανθρώπους οι οποίοι δεν τη σέβονται. Αυτό που θα ήθελα να πω σε αυτά που λέτε,
δεν είναι η πρώτη φορά που έχουμε επιδημία και πανδημία του κορονοϊού. Είχαμε και παλαιότερα στην πατρίδα μας χειρότερες λοιμώξεις. Χειρότερες και δεν αντιμετωπίζονταν ποτέ με το κλείσιμο των εκκλησιών. Πρώτη φορά έγινε επί κυβερνήσεως αυτής. Έκλεισαν οι εκκλησίες με αυτόν τον τρόπο, με ένα στιγνό τρόπο. Σας παρακαλώ πολύ να το προσέξουμε αυτό. Δεν είμαστε άκαρδοι, δεν είμαστε άπονοι. Εμείς πονάμε και συμπονάμε και τους συναδέλφους μας, τους αρχιερείς και όλους, οι οποίοι και κληρικούς και τους χριστιανούς όλους. Έχουμε αισθήματα, αλλά προσέξτε όμως, δεν γίνεται εκτός της Εκκλησίας πολλές φορές, δεν βρίσκουμε τη θεραπεία μας. Η ιστορία της Εκκλησίας, αν θέλετε, αν είχατε χρόνο, θα σας έλεγα και του περασμένου, προπερασμένου αιώνος, του 19ου αιώνος, περιστατικό στην Αθήνα, δεν που υπήρχε χρόνο, μια φοβερή λίμωξη και ήταν 200 πέθαναν την ημέρα. Έγινε λιτανία με ιερά λείψανα, έγινε η Θεία Λειτουργία και σε μία εβδομάδα εξέλιπε το κακό αυτό. Σεβασμιότατε. Να βλέπουμε την ιστορία και να μην λέμε μονομερώς αυτά. Σεβασμιότατε. Μία ακόμα ερώτηση. Ότι η παρούσα κυβέρνηση... Παρακαλώ. Λέτε ότι η παρούσα κυβέρνηση δεν σέβεται την πίστη. Και επίσης είπατε ότι μέσα στο ναό η ασφένεια δεν κολλά. Γιατί συμβαίνει αυτό? Είναι η χάρη του Θεού που προστατεύει. Δεν μπορεί η Θεία Κοινωνία να έχουμε... Εδώ έχουμε τους λεπρούς που κοινωνάνε και δεν μεταδίδεται και ο ιερεύς δεν παθαίνει τίποτα. Και μάλιστα... Και στα ιατρία εκεί που είναι ας πούμε των λοιμώξεων και εκεί ας πούμε υπάρχουν εκκλησίες μέσα και γίνονται λειτουργίες. Και αυτά τα έκανε, δεν τα έκανε η εκκλησία, τα έκανε και η κυβέρνηση, η κάθε κυβέρνηση. Να ακουστεί η άποψή σας, περιμένουμε και την συνεδρίαση της Ιεράς Συνόδου αύριο. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ που είχατε την καλοσύνη. Και εγώ σας ευχαριστώ και με συγχωρείτε, έχω την τοποθέτησή μου αυτή χωρίς να προσβάλλω κανέναν. Ευχαριστώ. Καλά, όχι, ελεύθερο και ανοιχτό το βήμα για όλους. Βέβαια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε.